Έλα ρε Σάνι γάμο, θα περιμένουμε όλη μέρα γάμο. Come on baby. Παίρνω τηλέφωνο. So baby. Να με γαμίσω τώρα που λέω εγώ. Άστε διάλο. Πρωί μου λέει και δώσε το κολλόιες, άκου ρε. Τι μου λέει. No cigarettes in the car. It's outside the way. Τι μου λέει ρε. Μου λέει, γαμώ το πορτοφόλι μου. Oh you motherfucker, λέω. Μου λέει δώσε μου ένα κοσάρικο να βάλω βενζίνα. Γαμώ το Γρηγόριο, λέω. Πρωί δεν έχουμε λεφτά, του δώκα για καφέ. Αλλά πήρα να το βγάλω από τον Νίκαιο, μη φοβάται. Φαντάφα να πεις είσαι τόσο cheap. No man. Yeah, you become very cheap. Hey, fuck it. Give me a fucking raise. Raise, shallow raise, huh? Ναι. Give me a fucking raise, I'm the man. Yeah, you're the man. You're the man. Oh, ναι. Τι ώρα μου πει, άλλοι θα του λένε Σπυρό. Του λένε οι άλλοι, oh man, it's Saturday, Sunday, man. But I'm not going to work. Εγώ του λέω πότε είναι. 24 hours a day work. I don't give a fuck. Εγώ δεν φοβάμαι the fucking work. So in the fucking, όλοι μου λένε... Θα προτιμούσα τώρα να το βουλώσεις και να μην μιλάς. Όλο αυτό έχω παρατήσει. Έλα, σταμάτα. Λοιπόν, Σάνι, πρώτα. Εδώ είναι. Α, ισοσύνδια έχεις. Anybody under 5'5" has to wear a fucking life vest. Ναι, θα είναι, right, yeah. Anybody under 5'5" Έμεινες ο ψηλός. Anybody under 5'5" has to wear a seatbelt. I'm the captain of the fucking boat. Μπρατσάκια, περίμενε. I'm the captain of the boat. Να τον οδηγεί. Εγώ θα σου βάλω κολλάρο αυτό. Εμένα μην παίζεις αστεία. Αυτό είναι το συζύβιό μου. Ναι. Είναι για να τα έλεγα τώρα. Anybody under 5'5" είναι νόμος. Μίλησε ο fucking... ο Βασούλας. Ακούω που λέει. Τι βογιές ήρθε. Hold on, is that an insult? Ποιο. Αυτό που μου είπες τώρα. You know what? Because I don't like insults. Excuse me. Fuck it out of here. Get the fuck out of here που λέγε πανταζής να βγουν. Για μια και είπες πανταζής μας πήρε τηλέφωνο. Τι θέλει με το Μ' άρεσε που